Το Νεοφοβική αφορά τον μέσο κλασικό Έλληνα μικροαστό, αυτό το φοβισμένο που καθορίζει όμως τα πράγματα, έχει δύναμη και καθορίζει τα πράγματα στις τελευταίες δεκαετίες και που ακόμα και σήμερα, ενώ έχει γκρεμιστεί ο κόσμος γύρω του, φοβάται να χάσει είτε το μικροαστισμό του είτε τη βόλη του. Αν κάποιος φοβάται το καινούριο, σημαίνει ότι θέλει να μείνει εκεί που είναι. Αν μείνεις εκεί που είσαι και δεν αλλάζεις, έχεις πεθάνει. Αυτή η νοοτροπία έχει τελειώσει, αλλά ακόμα οι νεκροί δεν καταλάβαν ότι είναι νεκροί. Και το ποιος είναι αποδεκτός ή όχι, ή αν έγινα αποδεκτός από αυτό το μέσο Έλληνα, λίγο με ενδιέφερε και ίσα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, γιατί όλα αυτά τα χρόνια, με όλες αυτές τις παραξενιές που έχω κάνει με τις μουσικές και με αυτά, πάντα έβρισκα ένα ακροατήριο που με στήριζε και μου έδωσε και τη δύναμη να συνεχίσω να ζω και να κάνω τη μουσική. Όποια μουσική μου κατεβαίνει στο κεφάλι μου την κάνω. Να βάλω και τα γυαλιά μου για να είναι πιο εναλλακτικό. Για δες. Είναι καλά ή είναι τώρα? Πολύ καλά. Δεν είναι πιο εναλλακτικό έτσι? Άντε βάλτε.